Είμαι η Ανούσα και αυτό είναι το ολοκαίνουργιο επεισόδιο Bio10 Walk Tall The Confidence Series. Αποστολή μας η αυτοπεποίθηση. Όχι μάμα σήμερα, το στυλ. Γίνε την καρνταρόμπα, το beauty case, η day-to-day ρουτίνα μας, ο τρόπος που κοιτάμε τον εαυτό μας στον καθρέφτη να μετατραπούν σε ένα μηχανισμό ανάδειξης της προσωπικότητάς μας. Δύσκολο ακούστηκε, είναι όμως απόλυτα εφικτό. Τα steps συγκεκριμένα. Προϋπόθεση να είσαι αποφασισμένη να κάνεις walk tall. Σημερινός στόχος: η διαχείριση των outfits χωρίς extra budget. Μόνο με διάθεση ανανέωσης. Βασική στρατηγική: τα έξυπνα υλικά που θα τονίσουν τα πιο δυνατά σου σημεία και φυσικά η ευέλικτη ματιά. Πάμε στην ντουλάπα μαζί. Έχεις ζώνη, φουλάρι, πουκάμισο. Τι άλλο θες? Με τη ζώνη πάνω από το σακάκι, το pullover, το παλτό, ακόμα και την πιο casual μπλούζα σου, τόνισε το πιο θηλυκό σημείο της σιλουέτας. Δείξε περήφανα τη γραμμή της. Juicy, λεπτή, υψηλή, κοντή, πληθωρική, αθλητική, μα πάνω απ' όλα γυναικεία. Με το φουλάρι, προτιμάμε πολύχρωμο φυσικά, αγκάλιασε ένα άλλο δυνατό σημείο σου, το ντεκολτέ. Απάλλαξε το από τη γυμνή εμφάνιση και διαχειρίσου το ύφασμα σαν κολλιέ, ιδανικά σαν τσόκερ. Δες το απαλά πίσω από το λαιμό και δημιούργησε το πιο εντυπωσιακό φόντο για το πρόσωπό σου. Κάνε skip το κραγιόν εφόσον έχεις ήδη ένα έντονο στοιχείο κοντά στα χείλη σου. Εξάλλου, στόχος είναι να νιώσεις πιο σίγουρη. Με το πουκάμισο, αγκάλιασε τους ώμους και το λαιμό. Προτίμησε να φορέσεις ένα basic top από μέσα και άφησε το όποιο design ή χρώμα του, ακόμα και το αγαπημένο λευκό, να φανεί δυναμικά. Προσοχή! Κλείσε απλά όλα τα κουμπιά μέχρι πάνω, εφαρμόζοντας την πιο easy-going τάση, τον ανδρόγυνο μινιμαλισμό. Έτσι, εξασφαλίζεις αυτόματα επιπλέον δυναμική στο look, χωρίς όμως να έχεις προσθέσει και χωρίς να έχεις αγοράσει τίποτα. Έχεις απλά κλείσει ένα κουμπί και έχεις καταφέρει να προβάλλεις τον πιο στιλάτο εαυτό σου. Όποιο τρίκ και αν εφαρμόσεις, φόρεσε, επίλεξε, τόλμησε, φρόντισε εκείνο που κάνει add το πιο αυθεντικό χαμόγελο στο πρόσωπο και την άβρα σου. Και με εκείνο ξεκίνα από σήμερα να κάνεις μαζί μου walk tall. Φυσικά και μπορείς.